που μπορούμε να αντέξουμε σαν οικονομία και σαν χώρα. Και το ρωτώ γιατί βλέπω όλες τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες ότι βγαίνουν καθημερινά και ανακοινώνουν. Η Γαλλία, ας πούμε, είπε εμείς μπορούμε μέχρι 30.000. Ποια η Γαλλία που είναι μία από τις μεγαλύτερες οικονομικές δυνάμεις της Ευρώπης. Εμείς πόσους μπορούμε σαν οικονομία να αντέξουμε και οι άνθρωποι να ζουν αξιοπρεπώς, όχι να τους έχουμε παραπεταμένους. Πόσους μπορούμε να αντέξουμε. Κύριε Χατζηνικολάου, ήδη η χώρα μας έχει πάνω από 600.000. Έχουμε δεσμευτεί για 50.000, έτσι δεν είναι? Όχι, μην τα μπερδεύουμε. Δεν έχουμε δεσμευτεί για 50.000. Έχουμε δεσμευτεί. Γιατί εγώ θυμάμαι ένα tweet που είχατε κάνει τον Οκτώβριο, που λέγατε έχουμε ότι δεσμευτεί για 50.000 θέσεις. Αλλά το απέκρουσα. Όχι, κύριε Χατζηνικολάου, έχουμε δεσμευτεί για 50.000 θέσεις αθρηστικά, τα hotspot στα νησιά και τα relocation camps στην ενδοχώρα, συν 20.000 επιδότηση ενοικίου. Αυτοί όλοι τον δεν Οκτώβρη, είναι για μόνιμη παραμονή. Τον Οκτώβριο είχατε κάνει ένα tweet. Μα εσείς στο Twitter, με ρωτάτε άλλο πράγμα. Παρακολουθώ. Και λέγατε, πιέστηκα, ναι, αλλά μην συγκρίνουμε, μίλαμε πορτοκάλια. Για στρατόπεδο 50.000 θέσεων και το απεσόβησα. Είναι γεγονός. Δεν αποσοβήθηκε λοιπόν. Είναι αυτό. Μην μπερδεύουμε, μίλαμε πορτοκάλια. Αυτό το στρατόπεδο. Όχι, δεν μπερδεύω καθόλου, μίλαμε. Όταν μου λέτε, με ρωτήσατε κάτι που έχει πραγματικά. Είναι δύσκολο ερώτημα και δύσκολο να απαντηθεί. Ναι. Και δεν θέλω να ξεφύγω σαν το χέλι. Λοιπόν, με ρωτήσατε πόσο αντέχει η οικονομία. Άρα με ρωτάτε πόσοι μπορεί να αντέξουμε για μόνιμη παραμονή. Σύμφωνα. Αυτοί που λέτε τώρα, οι 50.000 που δεσμευτήκαμε τον Οκτώβριο. Όπως οι 50.000 που δεσμευτήκαμε τότε, τον Οκτώβριο και δεν δεσμευτήκαμε σε ένα στρατόπεδο γκέτο, αλλά δεσμευτήκαμε συνολικά μαζί με τα νησιά. Μαζί με τα relocation camps. Τι σημαίνει, δηλαδή χώρους με τεγκατάσταση. Που θα φεύγουν, δεν θα μένουν μόνιμα. Ναι. Μαζί με την επιδότηση ενοικίων που πάλι θα φεύγουν, δεν θα μένουν μόνιμα. 50.000. Τον ίδιο αριθμό δεσμεύτηκαν και οι χώρες του Βαλκανικού δρόμου. Τις ρώτησε κανένας αν κάναν έστω και μία θέση? Αναρωτιέμαι, ρώτησε κανένας τη Σλοβενία, τη Σερβία, την Κροατία, την πρώην Γιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, αν κάναν έστω και μία θέση? Θα το θέσετε στη σύνοδο της Ευρώπης? Μα το έθεσα ήδη από την προηγούμενη σύνοδο. Κύριε Πρόεδρε, έρχομαι λοιπόν τώρα επειδή στο είπαμε για την Τουρκία, παρένθεση, είπατε για την Τουρκία και σωστά είπατε ότι πρέπει να ξανασυζητήσουμε μαζί τους την επανεισδοχή. Ανεξάρτητα από το τι θα γίνει στη Σύνοδο Κορυφής της 7ης Μαρτίου, θα πάτε στη Σμύρνη για τη Σύνοδο, για τη σύσκεψη κορυφής των δύο κυβερνήσεων ή είναι με ερωτηματικό η σύσκεψη των δύο κυβερνήσεων ανάλογα με το τι θα γίνει στην Ευρώπη? Κοιτάξτε, θα σας απαντήσω πολύ ειλικρινά. Δουλεύουμε για τη Σύνοδο, το Ανώτατο Συμβούλιο Συνεργασίας. Δουλεύουμε. Ναι. Και μάλιστα, ακριβώς επειδή, όπως σας εξήγησα πιο πριν, έχουμε κάθε λόγο να θέλουμε τη συνεννόηση με την Τουρκία και η συνεννόηση είναι μέρος μιας συνολικής λύσης. Το διάστημα αυτό, παρά τις δυσκολίες, δεν κλιμακώνουμε πιθανές προκλήσεις και δουλεύουμε εντατικά προκειμένου να έχει επιτυχία αυτή η σύνοδος, αλλά και να υπάρξει, να αποκατασταθεί μια σχέση εμπιστοσύνης ανάμεσα στις δύο χώρες. Σήμερα βρίσκεται στην Ελλάδα ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εξωτερικών της Τουρκίας. Την Παρασκευή θα βρίσκεται στην Ελλάδα ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας. Συνεπώς θα έχουμε τη δυνατότητα και κυρίως την Παρασκευή να εκτιμήσουμε από κοινού. Διότι φαντάζομαι ότι και η Ελλάδα αλλά και η Τουρκία θέλει αυτή η σύνοδος να στεφεί με επιτυχία. Αν λοιπόν στο Αιγαίο υπάρχει ένα χάος σε σχέση με τις ροές και στην Ελλάδα μια κατάσταση εκτάκτου ανάγκης, υπάρχει ο κίνδυνος να μην στεφεί με επιτυχία και άρα δεν θα το θέλαμε ούτε εμείς, φαντάζομαι ούτε αυτοί. Επομένως είναι ανοιχτό το θέμα. Επομένως θα εκτιμήσουμε. Θέλω όμως να πω ότι για να μην υπάρξει καμία παρερμηνία, ότι η βούληση της ελληνικής κυβέρνησης είναι να γίνει και να έχει επιτυχία. Μάλιστα. Κύριε Πρόεδρε, οι επιπτώσεις του προσφυγικού στον τουρισμό μας σας απασχολούν και σε ποιο βαθμό? Και το ρωτώ, διότι τα μηνύματα που έρχονται ιδίως από τα νησιά στα οποία υπάρχουν αυξημένες ροές προσφύγων είναι μηνύματα για μείωση, δραματική μείωση προκρατήσεων. Σε άλλα νησιά 40%, σε άλλα φτάνει και το 80% η μείωση των προκρατήσεων. Και θέλω να ρωτήσω αν έχει υπολογιστεί από την ελληνική κυβέρνηση ποιο είναι το κόστος αυτής της υπόθεσης
για τον τουρισμό μας. Καταρχάς πρέπει να πω ότι πράγματι υπάρχει μία σχετική μείωση στις προκρατήσεις, αλλά αυτό αφορά κυρίως την ΚΟ και τη ΣΑΜΟ, όπου είναι δύο νησιά που έχουν πολύ υψηλό μαζικό, θα έλεγα, τουρισμό. Δεν αφορά τη Λέρο, την Χίο και την Λέσβο. Και πράγματι μας ανησυχεί και έχουμε κάνει ιδιαίτερο σχέδιο, έχουμε καταρτήσει σχέδιο στο Υπουργείο Τουρισμού, όπου η κυρία Κουντουρά εξετάζει σε συνεργασία με tour operators και με διαφημιστικές εταιρείες ειδική καμπάνια για αυτά τα νησιά. Ταυτόχρονα, θέλοντας να προβάλλουμε ως θετικό το ότι ο ελληνικός λαός και οι νησιώτες μας είναι υποψήφιοι για Νόμπελ Ειρήνης για την στάση τους απέναντι στο προσφυγικό, καθώς επίσης και το γεγονός ότι η δημιουργία των hot spots είναι ένα θετικό στοιχείο, το οποίο το θέλαν και οι tour operators, το θέλανε και οι ξενοδόχοι στα νησιά αυτά, ακριβώς επειδή βγάζει το πρόβλημα, το απομακρύνει αν θέλετε, εν πάση περιπτώσει από εκεί όπου γίνεται η διαμονή των τουριστών. Και γι' αυτό το λόγο εγώ κάλεσα στο γραφείο μου, αν θυμάστε, στο Μαξίμου, εδώ και καιρό, από τον Οκτώβριο, τους δημάρχους, τους μητροπολίτες και τους συνέστησα και τους δύο περιφερειάρχες Βορείου και Νοτίου Αιγαίου. Και τους συνέστησα να βοηθήσουμε όλοι μαζί να βάλουμε πλάτες για να γίνουν αυτά τα κέντρα υποδοχής, για να μην υπάρχει αυτό το χάος μέσα στις κεντρικές πλατείες ή στα λιμάνια όπου υπάρχει η κίνηση τουριστική, ιδίως κατά την τουριστική περίοδο, όπως είδαμε το προηγούμενο καλοκαίρι σε πολλά από αυτά τα νησιά. Κύριε Πρόεδρε, μία-δύο πολύ σύντομες... Να σας πω όμως κάτι τελευταίο γι' αυτό. Παρακαλώ. Εγώ θα ήθελα να απευθύνω έκκληση και σε εσάς τους δημοσιογράφους και στα κόμματα. Ορισμένες φορές η διαρκής επίκληση του κινδύνου λειτουργεί ως αυτοεπιβεβαιούμενη προφητεία. Να κάνουμε, γι' αυτό λοιπόν... μας απαγόρευσε ο κύριος Μουζάλας σήμερα να πηγαίνουμε στα hot spots. Όχι, κύριε Χατζημαρκάκη. Αν είχε πάρει. Όχι, κύριε Πρόεδρε, αν είχε πάρει κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, Σαμαρά Βενιζέλου, η προηγούμενη κυβέρνηση, τέτοια απόφαση. Κύριε Χατζηνικολάου, τι θα είχε πει ο ΣΥΡΙΖΑ? Ειλικρινά θα ήθελα να διάβαζα την ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ για μια τέτοια απόφαση. Αν που απαγορεύει στους δημοσιογράφους αυτό, να πάντως, κάνουν ρεπορτάζ στα χώρα. Αν το κάναμε γι' αυτό πάντως, θα ήμασταν δικαιολογημένοι. Όπως επίσης είναι δικαιολογημένο αυτό που λέω, διότι θεωρώ ότι δεν βοηθάει την χώρα αυτή την ώρα να διαφημίζουμε σε πρωτοσέλιδους τίτλους και μάλιστα σε εφημερίδες που τις διαβάζουν στο εξωτερικό ότι κινδυνεύει ο τουρισμός μας. Φέτος πάμε για ένα ρεκόρ όλων των εποχών στον τουρισμό, κύριε Χατζηνικολάου, και ξέρετε ότι είναι ένα από τα σημαντικά εισοδήματα για το ΑΕΠ μας ο τουρισμός και πρέπει να τον ενισχύσουμε. Έρχομαι σε αυτό που και λέτε. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει έρχομαι να πάψουμε να κάνουμε ρεπορτάζ, ότι πρέπει να λογοκριθούν οι δημοσιογράφοι και να μην δείχνουν. Να σταματήσετε να καταστροφολογείτε, δεν απευθύνομαι σε εσάς, απευθύνομαι συνολικότερα. Δεν είναι καταστροφή για τον τουρισμό μας το γεγονός ότι σε δύο νησιά έχουμε πρόβλημα. Θα το παλέψουμε αυτό το πρόβλημα και θα το αντιμετωπίσουμε. Πάντως οι εφημερίδες αναπαράγουν όσα λένε οι τοπικές κοινωνίες και όσα λένε οι άνθρωποι του τουρισμού. Δεν τα εφευρίσκουν. Μισό λεπτάκι. Οι τοπικές κοινωνίες μπορεί να έχετε δίκιο. Και εδώ πρέπει να πω κι εγώ ότι υπάρχουν αλλοπρόσαλα μηνύματα από ένα νησί. Από ένα νησί. Όλοι οι άλλοι δήμαρχοι έχουν συνεργαστεί. Για την κόλλετε. Από ένα νησί. Όσον αφορά τους ανθρώπους του τουρισμού, είμαστε σε άμεση επικοινωνία μαζί τους. Ήταν οι πρώτοι οι οποίοι έβαλαν πλάτη για να δημιουργηθούν τα κέντρα υποδοχής και οι πρώτοι οι οποίοι βάζουν πλάτη και συνεργάζονται με την κυβέρνηση στην προσπάθεια να αντιμετωπίσουμε από κοινού με διαφήμιση ειδική και με προσπάθεια να κλείσουμε συμβόλαια για αυτά τα νησιά. Αλλά φαντάζομαι, τα κέντρα υποδοχής, θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό, είναι προσωρινό και αυτό το μέτρο πάρθηκε ακριβώς διότι γίνονται εργασίες. Όλος ο κρατικός μηχανισμός έχει κινητοποιηθεί για να ολοκληρωθούν τα κέντρα υποδοχής. Μόλις ολοκληρωθούν, να πηγαίνουν και οι κάμερες να παίρνουν συνεντεύξεις. Αλλά το κρίσιμο τούτη την ώρα είναι να καταφέρουμε να ενεργοποιήσουμε τον μηχανισμό και να μπορέσουμε να δώσουμε τη μέγιστη δυνατή βοήθεια σε αυτούς τους ανθρώπους και οι συνεντεύξεις αργότερα. Αν η αντιπολίτευση στη σύσκεψη των αρχηγών την Παρασκευή δεν σας δώσει συνένεση για βέτο, τι θα κάνετε? Κύριε Χατζηνικολάου, εγώ θα... Θέλω να πω, θα παίξει κάποιο ρόλο αυτό ή εσείς ό,τι έχετε αποφασίσει αυτό θα κάνετε? Η σύνοδος γίνεται για να συμφωνήσουμε όλοι σε μια εθνική γραμμή, δεν υπάρχει αμφιβολία. Αλλιώς δεν θα δεχόμουν να κάνω σύνοδο.
Θα έλεγα ότι είναι δικιά μου δουλειά και θα σας ενημερώσω μετά. Συνεπώς, εγώ θα εκθέσω, καταρχάς θα συνεδριάσει το Υπουργικό Συμβούλιο την Πέμπτη, ώστε η κυβέρνηση να έχει μία γραμμή, την οποία θα εκθέσω στην Σύνοδο των Αρχηγών και φαντάζομαι ότι θα υπάρξει μία συμφωνία σε μία γραμμή που θα είναι η εθνική γραμμή και θα υπάρξει και κοινό ανακοινωθέν. Θέλω να το ελπίζω αυτό και πιστεύω ότι έτσι θα γίνει. Τελευταίο ερώτημα από μένα για το προσφυγικό. Φαντάζομαι θα θέσουν και οι συμπολίτες μας κάποια από αυτούς ερωτήματα για το θέμα αυτό. Ρωτούν πολλοί τηλεθεατές. Θα επιδοτήσουμε την εγκατάσταση προσφύγων σε σπίτια στις πόλεις, δηλαδή στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη κλπ. Όχι εμείς. Θα όχι επιδοτήσει εμείς. Η Ευρώπη. Είπατε αρμοστία. Και βέβαια θα το μεταφέρω το ερώτημα, παρότι με τη βάση του δεν συμφωνώ. Δεν έχει σημασία. Εγώ μεταφέρω τα ερωτήματα των τηλεθεατών. Ρωτούν, θα επιδοτείται η εγκατάσταση προσφύγων σε σπίτια που θα τα χάνουν την ίδια ώρα οι Έλληνες ιδιοκτήτες λόγω των κόκκινων δανείων και των πληστηριασμών? Όπως καλά γνωρίζετε, κύριε Χατζηνικολάου, η κυβέρνηση έδωσε μάχη διαπραγματευτική και κατάφερε να πάρει μία συμφωνία τώρα, μία απόφαση την οποία έφερε στη Βουλή, που προστατεύει τη μεγάλη πλειοψηφία, τα 2/3 της πρώτης κατοικίας, αυτών δηλαδή που έχουν εισοδήματα που πρέπει να προστατευθούν και αυτών οι οποίοι έχουν σπίτια τα οποία χρήζουν προστασίας, όχι δηλαδή επαύλης ή με πάρα πολύ υψηλά εισοδήματα. Συνεπώς νομίζω ότι αυτό το ερώτημα μάλλον είναι άστοχο και δεν πρέπει να κάνουμε τέτοιους συσχετισμούς, διότι εμείς πρέπει να αντιμετωπίσουμε με ανθρωπισμό το προσφυγικό πρόβλημα, ακόμα αν χρειαστεί, δίνοντας και από το υστέρημά μας. Κύριε Πρόεδρε, θα πάμε σε μια μικρή διακοπή. Όταν θα...